Παραφωνία λοιπόν για την Ευρώπη αποτελεί ο Πρωθυπουργός της Ουγγαρίας, ο Βίκτορ Όρμπαν, ο οποίος είπε κάτι το οποίο σκέφτονται πάρα πολλοί πολίτες της Ευρώπης, ότι σε μια χώρα όπως η Ουκρανία, όπου αποκαλύπτονται συνεχώς σκάνδαλα διαφθοράς, όπου τα χρήματα των Ευρωπαίων δεν ξέρουμε αν καταλήγουν εκεί για τα οποία τα στέλνουν, με στερήσεις και κόπους, δεν είναι δυνατόν να συνεχίζεται χωρίς να ληφθεί μια μέριμνα για αυτή τη διαφθορά. Πάμε λοιπόν στο σημείο αυτό να καλησπερίσουμε τον κύριο Γιάννη Μπαλτζόη, αντιστράτηγο αναποστευτία και πρόεδρο του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών, τον οποίο και θερμά ευχαριστούμε που είναι μαζί μας. Στρατηγέ, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Στρατάτο. Ακούμε αυτά. Μου έρχονται στο μυαλό κάποιες ρίσεις Αμερικανών αναλυτών. Ο Μάικ Ρούμπιν τους χαρακτήρισε αυτή την ηγεσία ως πολιτικούς νάνους. Ο δε Πέπε Εσκομπάρ ένα τσούρμα ανοήτων. Λοιπόν, τα λέω διότι πραγματικά μας περνάει από το μυαλό μας. Είναι δυνατόν να σκέφτονται έτσι? Και να πω και τι έχει πει και ο Κλαούζεβιτς. Το έχουμε ξαναπεί, αλλά ας ξαναθυμίσουμε. Επανάληψη μη τερματίσεως. Λοιπόν, λέει ο Κλαούζεβιτς ότι ένας πόλεμος δεν ξεκινάει οργανωμένα ή επισκοπών μιας χώρας προς μια άλλη, αλλά και από ένα λάθος ή από ένα ατύχημα. Αυτοί προσπαθούν να κάνουν το λάθος σκόπιμο και προσπαθούν να κάνουν το ατύχημα μόνιμο. Κάνουν τα ίδια πράγματα. Δεν ξέρω, παίζουν με τη μεγαλύτερη πυρηνική δύναμη του κόσμου. Μα είδαμε ότι 52 χώρες, τόσοι συνάγους στηρίζουν την Ουκρανία και δίνουν χρήματα εκτός από το ΝΑΤΟ, πολεμούν τη Ρωσία. Θα μπορέσει λοιπόν η Ευρώπη μόνη της χωρίς την Αμερική, διότι ο πρόεδρος Τραμπ το είπε: εγώ φεύγω, αυτός δεν είναι δικός μου πόλεμος, είναι πρόεδρος, λέει, του Sleepy and Idiot Joe. Λοιπόν, κάντε εσείς ό,τι νομίζετε. Η Ευρώπη δεν έχει, το έχουμε ξαναπεί, δεν έχει τις δυνατότητες να ανταποκριθεί οικονομικά και στρατιωτικά. Το ΝΑΤΟ, κυρία Σταθάτου, και ξέρω πολύ καλά τι σας λέω, λοιπόν, είναι 80% Αμερική και 20% όλα τα υπόλοιπα μέλη. Τουλάχιστον για την ώρα, μέχρι να προχωρήσει αυτό το φιλόπνο σχέδιο, το μεγαλόπνο σχέδιο, το SAFE δηλαδή, του εξοπλισμού της Ευρώπης. Το θέμα βέβαια είναι, πραγματικά προκαλεί τρόμο στους Ευρωπαίους πολίτες όλη αυτή η φιλοπολεμική ρητορική και από τον Γερμανό Υπουργό Άμυνας. Το θέμα όμως είναι τα χρήματα αυτά καταλήγουν εκεί που θα έπρεπε να καταλήγουν, αν και εφόσον η Ευρώπη έχει αποφασίσει ότι πρέπει να στηρίξει την Ουκρανία. Και έρχεται μία άλλη ρίση στο μυαλό μου, στρατηγέ, και θα μας πείτε εσείς αν υπάρχουν τέτοιου είδους σύννεφα, για τις αποφάσεις follow the money, ακολούθησε τα λεφτά. Μήπως κάποιοι κερδίζουν από όλο αυτό και δεν είναι μόνο ο κύριος Ζελένσκι και οι φίλοι του? Ο κύριος Ζελένσκι και οι φίλοι του κερδίζουν σίγουρα. Έχουν σπίτια στο Μαϊάμι και σε άλλα μέρη. Κάποιοι άλλοι το είχαμε υπονοήσει κάποια φορά, όταν ο πρωθυπουργός της Σλοβακίας είπε ότι προσπάθησε να τον δωροδοκίσει ο Ζελένσκι με 500 εκατομμύρια να το στηρίξει. Και ακούγανε και άλλοι ηγέτες και χαμογελούσανε. Δεν συνεχίζω. Το αφήνω εκεί. Ο καθένας υποθέσει ό,τι θέλει. Άρα λοιπόν, θα σας πω κάτι άλλο. Ιστορικά, στην παγκόσμια ιστορία δεν έχουμε ξαναδεί τέτοια αρρωγή και βοήθεια προς κανένα κράτος. Ούτε οι Αμερικανοί στο Βιετνάμ. Άρα λοιπόν το ερώτημα, για να απαντήσω στο ερώτημά σας, γιατί τόση λαγνία και λατρεία για την Ουκρανία? Ποια συμφέροντα κρύβονται? Λέγαμε πριν ότι ήταν ο πόλεμος της Αμερικής, οι στρατηγιστές της Αμερικής είπανε εξασθενίζουμε τη Ρωσία για να πάμε στο μεγάλο εχθρό που είναι η Κίνα. Αλλά εδώ τώρα βλέπουμε ότι η κατάληξη του πολέμου, δεν πιστεύω να βρεθεί κάποιος να μας πει ότι δεν ξέρουμε ποια είναι η κατάληξη, και εσείς που δεν ξέρετε, δεν έχετε σπουδάσει τη στρατιωτική επιστήμη, καταλαβαίνετε ότι αυτός ο πόλεμος δεν μπορεί να κερδιθεί από την Ουκρανία. Για πολλούς λόγους. Πέραν το ότι η Δύση, και μιλάμε η Ευρώπη, δεν μπορεί να τον ενισχύσει οικονομικά, στρατιωτικά, στην ίδια την Ουκρανία μέσα, οι Ουκρανοί δεν θέλουν να πολεμήσουν, λιποτακτούν. Κάθε μήνα κάνουν επιστράτευση. Θα σας πω, τον προηγούμενο μήνα κάνουν επιστράτευση και πήγαν 26.500 Ουκρανοί. Ξέρετε η επιστράτευση, με την απόχη τους, θα πάζουν στον δρόμο. Και πλέον θα αρχίζουν να παίρνουν και γυναίκες στο στρατό, από ό,τι διάβαζα. Βεβαίως. Γιατί? Διότι από τις 26.500, 21.000 λιποτάκτησαν. Αυτή τη στιγμή ο εισαγγελέας του Κιέβου έχει 310.000 φακέλους λιποτακτών.
Τι μας δείχνει αυτό? Μας δείχνει ότι ο λαός δεν θέλει να πολεμήσει. Γιατί φαίνεται ότι είναι μια χαμένη υπόθεση και ότι δεν έχει εμπιστοσύνη στην πολιτική του ηγεσία. Μάλιστα. Αυτό είναι πολύ. Και μάλιστα τα δικά τους τα παιδιά δεν είναι στο μέτωπο. Είναι τα φτωχόπαιδα. Ένα παράδειγμα θα σας πω. Βγήκε η Ζαχάροβα και κατηγόρησε τον δήμαρχο του Κιέβου, τον Κλίτσκο, και λέει: εσύ καλά τα λες αυτά. Τα παιδιά σου που είναι στο εξωτερικό, δεν πολεμάνε. Καταλαβαίνετε λοιπόν, κυρία Σταθάτο, ότι αυτή είναι η κατάσταση και μέσα σε αυτόν τον οριμαγδό των σκανδάλων, προηγουμένως δείξατε μια φωτογραφία με τουαλέτες από μασίφ χρυσάφι. Χρυσό, ναι. Είναι του στενού συνεργάτη, του πρώην στενού συνεργάτη, για παραιτήθηκε και έχει φύγει από την Ουκρανία, τον ψάχνουν, του κυρίου Ζελένσκι. Ακριβώς. Ο ταμείας του Ζελένσκι, παιδικός του φίλος, από την αρχή. Δεν είναι μόνο αυτός. Είναι και άλλοι. Είναι ο Μέρο, ο υπουργός άμυνας, ο οποίος την κοπάνησε, πρώην υπουργός άμυνας την κοπάνησε. Λοιπόν, είναι ο κύριος Τσερνίκοφ, αναπληρωτής πρωθυπουργός πιο πριν. Είναι η κυρία Σβιτλάνα Γκρίντσουκ, υπουργός ενέργειας. Λοιπόν, αυτή τους έχει, η Ναμπού, τους έχει στοχοποιήσει. Δεν τα λέω στοιχεία τα ονόματα, τα διαβάζουμε από αυτούς. Λοιπόν, η οποία μάλιστα, θα σας πω και ένα γαργαλιστικό, αυτά τα διαμερίσματα που είχαν με τις χρυσές τουαλέτες, που είχε πρόσβαση και ο κύριος Ζελένσκι, σε ένα από αυτά ήταν ενός του Υπουργού Δικαιοσύνης φίλος του, ο οποίος κατηγορείται και αυτός, είχε δικό της κλειδί και πήγαινε και αυτή εκεί. Εντάξει, δεν με ενδιαφέρει τι σχέση είχαν, αλλά το θέμα είναι ότι με τα δικά μας λεφτά γίνονται αυτά. Και πραγματικά θα έλεγα, ερχόμενο στα δικά μας εδώ, βέβαια με την πίεση των Αμερικανών, ίσως δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς, υποδεχτήκαμε με τιμές και με παρελάσεις στρατιωτικές απόδοσης τιμών τον κύριο Ζελένσκι, ο οποίος κατηγορείται και γράφουν οι μεγάλες εφημερίδες, ακόμα και οι βρετανικές, που είναι ο κύριος υποστηρικτής, ότι λέει είναι μέσα σε ένα κικαιώνα σκανδάλων και είναι σε αποδρομή. Ετοιμάζεται η διαδοχή του. Μάλιστα. Αυτό ενδεχομένως και όλα τα σκάνδαλα να βγήκαν και για αυτό το λόγο. Πάμε τώρα στα δικά μας, κύριε Μπαλτζόη, να δούμε πώς η Ελλάδα μετατρέπεται σε ενεργειακό κόμβο αφενός, και θα ήθελα να σχολιάσουμε το κόλπο το οποίο δεν ξέρουμε αν βρήκε η ελληνική κυβέρνηση ή η κυρία Κίμπερλι Γκίλφοιλ, αλλά το μάθαμε σήμερα μετά τη συνάντηση που είχε η πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών στην Αθήνα, την οποία βλέπουμε σε φωτογραφία με τον κύριο Θοδωρικάκο, τον Υπουργό Ανάπτυξης, σχέδιο για επέκταση δραστηριοτήτων στα ναυπηγεία της Ελευσίνας. Τι σκέφτηκε λοιπόν προφανώς η Αμερική για να εξυπηρετήσει τα συμφέροντά της? Θα κάνουμε την Κόσκο στην άκρη, προωθώντας την ανάπτυξη του άλλου λιμανιού, αυτού της Ελευσίνας, και θα γίνει αυτό ένας κόμβος εμπορικός της Αμερικής και της Ελλάδος πλέον δίπλα στον Πειραιά, και με κάποιο τρόπο σιγά σιγά θέλουν προφανώς να φθήνει η δύναμη της Κόσκο και η αξία του λιμανιού του Πειραιά. Έχετε απόλυτα δίκιο. Είναι ένας τρόπος, και ότι αντιληφθήκαν ότι νομικά δεν μπορούσαν να διώξουν την Κόσκο. Όταν έχεις μια συμφωνία μεταξύ κρατών, δεν είναι εύκολο να πεις, δεν είναι συμφωνία μεταξύ ημών και ημών, αλλά είναι μια συμφωνία που αυτός ο οποίος έχει συμφωνία και έχει εκδιωχτεί, μπορεί να σε πάει στα διεθνή δικαστήρια και να σε ταράξει. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αναπτύσσουμε το αναπηγείας Ελευσίνος, όχι Σκαραμαγκά, είναι πιο πέρα αυτά. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα λιμάνι όπως τον Πειραιά, δίπλα από τον Πειραιά που είναι η Κόσκο, και θα προσπαθήσουμε εκεί να είναι κόμβος αμερικανικός. Εγώ θα έλεγα μακάρι να είναι και τα δύο. Θα ήταν προς το συμφέρον της Ελλάδος. Λοιπόν, δηλαδή και τα κινέζικα προϊόντα και τα αμερικανικά να έρχονται. Αυτό θα γινόταν υπερκόμβος η Ελλάδα τότε, άμα είχαμε και τα δύο. Αυτό, ναι, η Αμερική κοιτάει τα συμφέροντά της. Για την ώρα φαίνεται στρατηγία ότι θα τα έχουμε και τα δύο. Ο Πειραιάς δεν χαλάει. Ναι. Η Αμερική θέλει απλά να δώσει μεγάλο βάρος, μεγαλύτερο βάρος στο νέο λιμάνι το οποίο σχεδιάζεται. Για να μεταφέρει το LNG και όλα αυτά τα οποία φέρνει και οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, ας τα έχουμε και τα δύο. Σας είπα, δεν με πειράζει εμένα προσωπικά, αλλά τους Έλληνες εννοώ, δεν λέω εμένα προσωπικά. Και μακάρι να αναπτυχθούν και τα δύο. Δεν θα γίνει αυτό, διότι θα υπάρχει ανταγωνισμός και όπως αντιλαμβάνεστε, η Αμερική εδώ έχει, θα λέγαμε, έχει τη δυνατότητα να
σαμποτάρει, να υπερισχύσει, όπως θέλετε πάρτε το. Λοιπόν, αυτό είναι το κόλπο, όπως πολύ σωστά το επισημάνατε, αναπτύσσοντας το λιμάνι με δικά τους έξοδα. Προσέξτε, με δικά τους έξοδα, το οποίο αυτό είναι ωφέλιμο για την Ελλάδα. Και να μην φύγει η Κόσκο και να είναι εκεί ή να μην το χρησιμοποιήσουν οι Αμερικάνοι, θα έχουμε ένα δεύτερο λιμάνι, το οποίο πραγματικά θα είναι ίσως από τα μεγαλύτερα της Μεσογείου. Μάλιστα, ή το μεγαλύτερο της Μεσογείου. Βλέπουμε θετικό, λοιπόν, θα έλεγα, σε πρώτη φάση θετικό. Αυτά θα δούμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Ελλάδα εμφανίζεται ως ένας πολύ δυνατός σύμμαχος της Αμερικής στην Ανατολική Μεσόγειο. Είδαμε και τις συμφωνίες που προηγήθηκαν πριν από κάποιες μέρες, τις 2 συμφωνίες για μεταφορά LNG. Υπογράφηκε η συμφωνία για μεταφορά LNG στην Ουκρανία, αλλά έχουμε και τις γεωτρήσεις, οι οποίες εν ευθέτω χρόνο θα ξεκινήσουν και αυτές και Θεού θέλοντος θα έχουμε και εμείς δικό μας ορυκτό πλούτο για να μην εξαρτώμαστε ή από τη Ρωσία ή τώρα από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Θεωρείτε ότι όλες αυτές οι εξελίξεις έχουν εκνευρίσει την τουρκική πλευρά? Δεν φαίνεται. Δεν το βλέπουμε κάθε μέρα. Είναι πασιφανές. Και το βλέπουμε αυτό. Όχι ότι μας ενοχλεί. Καλά κάνει. Είναι και ένας άλλος λόγος να προσθέσω εγώ. Είναι αυτή η στρατηγική συμμαχία Ελλάδος-Ισραήλ ή μάλλον ο Έλληνο-Ισραηλινός άξονας που περιλαμβάνει Ελλάδα, Κύπρο, Ισραήλ συν την Ηνωμένες Πολιτείες, το 3+1 που λέμε. Εχθές είχα ένα άρθρο στο Self-Press με πληροφορίες από το Ισραήλ που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Το λέω αυτό διότι το Ισραήλ είναι αυτό το οποίο είναι πίσω από αυτή την προσπάθεια. Να το πω πιο απλά, εκτός από τους οικονομικούς παράγοντες που μας είναι συμφέρουσες και για τις δύο πλευρές, Έλληνες, όταν λέμε Έλληνες, Ελλάδα και Κύπρο, και Ισραήλ από την άλλη πλευρά, έχει και στρατηγικό πρόσημο, έχει και αμυντικό χαρακτήρα. Επισέρχονται και θέματα ασφάλειας. Θα το πω λίγο απλά να καταλάβει ο κόσμος. Λοιπόν, η Χαμάς είναι το μακρύ χέρι της Τουρκίας, η Μέση Ανατολή που θέλει να διεισδύσει. Έχει πει ότι είναι η μπροσοφυλακή μας, ο κύριος Ερντογάν. Η Χαμάς είναι η μπροσοφυλακή μας. Είδατε πώς την υπερασπίζεται κλπ. Και θέλει να στείλει και 2.000 στρατιώτες στη Γάζα, κάτι το οποίο δεν υπάρχει περίπτωση να δεχτεί το Ισραήλ. Λέει, ξεπερνάτε και τις κόκκινες γραμμές μας. Κατά πολύ. Το Ισραήλ, λοιπόν, μας είπε, έστειλε αντιπροσωπεία εδώ, ο διευθυντής του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας, ένας υποστράτηγος ο οποίος ήταν στο γραφείο του κ. Πρωθυπουργού και λέει, έχουμε κοινό εχθρό, την Τουρκία και τη Χαμάς για μας. Λοιπόν, ο κοινός εχθρός αυτός για να αντιμετωπιστεί θα πρέπει να έχουμε μια συμμαχία στρατηγικής μορφής και οι 3 χώρες. Και υπάρχει μια έτσι μόχλευση προς αυτή την κατεύθυνση. Ιδιαίτερα το Ισραήλ έχει πει ότι και μας έχει ενημερώσει ότι στα κατεχόμενα, στη Βόρεια Κύπρο, οι Τούρκοι έχουν δημιουργήσει βάσεις μέσα στα βουνά και έχουν πυραυλικά συστήματα. Λέει το Ισραήλ, ο εχθρός ήρθε πιο κοντά σε εμάς. Άρα λοιπόν σημαίνει ότι η απειλή είναι μεγαλύτερη. Τι θα συμβεί? Το Ισραήλ δεν έχει διστάσει ποτέ μέχρι τώρα στην ιστορία του, στα 70-80 χρόνια που είναι ανεξάρτητο κράτος, όταν αντιλαμβάνεται τον εχθρό, ξέρετε, την απειλή, την εξουδετερώνει στη βάση της και δεν περιμένει να φτάσει στο Ισραήλ. Τι μπορεί να γίνει? Τα πάντα μπορούν να γίνουν στα κατεχόμενα, εκτός από την Τουρκία, διότι αν γίνει κάτι εναντίον της Τουρκίας, αμέσως έχουμε εμπλοκή του άρθρου 5 του ΝΑΤΟ. Στα κατεχόμενα δεν έχουμε τίποτε. Στρατηγέ, στο θέμα αυτό το οποίο αναφέρεται, να δούμε τι δήλωσε ο ίδιος ο Τούρκος πρόεδρος, ο κύριος Ερντογάν, για 2 κράτη στην Κύπρο και τι dήλωσε και ο Πρωθυπουργός για πιθανή συνάντηση με τον κύριο Ερντογάν και επανερχόμαστε. Kıbrıs meselesinin çözümü çeşitli vesilelerle altını çizdiğimiz üzere 2 devletin bir arada var olmasından geçiyor. Kıbrıs Türk'ünün ilk baştan beri gösterdiği cesaret, irade ve yapıcı tutumu Rum tarafı da gösterirse adada egemen eşitliğe ve eşit uluslararası statüye dayalı kalıcı, adil ve gerçekçi bir çözüm bulunabilir. Değilse adaletsizlik üzerine hiçbir çözüm bina edilemez.
Σίγουρα κάποια στιγμή θα γίνει συνάντηση με τον πρόεδρο Ερντογάν. Τον έχω συναντήσει εξάλλου 7 φορές και δεν διστάζω να λέω σε κάθε ευκαιρία ότι κάθε συνάντηση μπορεί να είναι χρήσιμη, έστω και αν δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο παραδοτέο. Ναι, νομίζω ότι η ηρεμία στα ελληνοτουρκικά σίγουρα των τελευταίων 2 ετών είναι καλοδεχούμενη. Σίγουρα νομίζω ότι δεν είναι κακό το γεγονός ότι δεν είναι γεμάτα τα πρωτοσέλιδα με σενάρια πολέμου και έντασης ως προς τις σχέσεις μας με την Τουρκία. Ένα σύντομο σχόλιο σας θα ήθελα, στρατηγέ. Αν πράγματι, επειδή τα μέσα ενημέρωσης δεν γράφουν, αν τα νερά είναι όντως ήρεμα. Όχι βέβαια. Η Μιλιέτ που είναι, θα λέγαμε, η πιο έτσι, κοντά στο καθεστώς Ερντογάν μαζί με τη Γενή Σαφάκ, προχθές θα έλεγα στον κύριο Πρωθυπουργό να πει στους ανθρώπους του εκεί να διαβάσουν το άρθρο της Μιλιέτ, η οποία μιλάει για πόλεμο. Αν θα συνεχίσει η Ελλάδα έτσι αυτή την τακτική, θα πάμε σε πόλεμο, λέει. Στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν, ωραία ήρεμα νερά να σε απειλεί ο άλλος με πόλεμο. Λοιπόν, επιτρέψτε μου να πω κάτι. Τι να πούμε τώρα, εδώ τα βλέπουμε, τα ζούμε, τα βιώνουμε, ας πούμε. Η φωτογραφία που βάζετε με πίσω το αυτό και μιλάει ο πιλότος, είδα τι είπε ο πιλότος εκεί. Εδώ μας αναγκάσανε να βγάλουμε τη φωτογραφία με τα ΣΕ-130 και τα ΣΕ-27 που γιορτάζαμε για τη γιορτή του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, που είναι η γιορτή της αεροπορίας, γιατί έπεσε το δικό του το ΣΕ-130. Όταν εμάς το ΣΕ-130 με 63 νεκρούς έπεσε πάνω στο όρος εκεί της Ελευσίνας, στο όρος Πατέρα, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος το όνομά του, με 63 νεκρούς, αυτοί μας, θα χρησιμοποιήσουμε μια λαϊκή έκφραση για να το καταλάβουν όλοι, μας ξεσκίσανε τις παραβιάσεις. Με 63 νεκρούς εμείς. Και αυτοί είδαν αυτό το γεγονός και αποσύραμε. Δηλαδή, δεν ξέρω, αυτά είναι τα ήρεμα νερά. Με το να μας απειλούν οι Τούρκοι να βγάζουμε φωτογραφίες που είχαν δημοσιευτεί πιο πριν, είχαν βγάλει τα ΣΕ-130 μεταφορικά στο διάδρομο, είναι αυτό που κάνουν όλες οι αεροπορίες του κόσμου. Αυτό λέγεται το βήμα των ελεφάντων. Δηλαδή, βγαίνουν όλα τα αεροπλάνα και δείχνουν την ισχύ. Δεν είναι τίποτε το ιδιαίτερο. Λοιπόν, μας προσβάλλεται. Επειδή έπεσε το δικό του ΣΕ-130, πάση περιπτώσει. Νομίζω δεν θα συμφωνήσω με τον κύριο Πρωθυπουργό. Λυπάμαι, δεν θα συμφωνήσω. Εγώ δεν βλέπω να έχει βελτιωθεί ή να έχει οριστικοποιηθεί αυτό που λέμε ήρεμα νερά με την Τουρκία, αλλά ανάλογα με το πώς σκέφτεται την Τουρκία. Και όχι μόνο αυτό, είδα και πολλές άλλες καταστάσεις. Είδα στην Κύπρο τα 2 κράτη, ήρεμα νερά ήρθαν αυτά. Λοιπόν, είδα ότι δεν μπορούμε να περάσουμε ένα καλώδιο στην ΑΟΣ, τη δική μας, την επίσημη, την νόμιμη κλπ. Είδα πολλά πράγματα, είδα απειλές από διαφόρους και είδα και άρθρο του διευθυντού της Μιλιέτ, η οποία λέει έρχεται πόλεμος με την Ελλάδα. Αν συνεχίσω αυτή την τακτική. Πιο καθαρή απειλή δεν υπήρχε. Μου επιτρέπετε να πω και κάτι για την Τουρκία. Δεν έχω καθόλου χρόνο, στρατηγέ, σας ζητώ συγγνώμη. Θα σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας. Νομίζω ότι δεν έχει λεχτεί αυτή η είδηση, αλλά δεν πειράζει, μια άλλη φορά. Ευχαριστώ θερμά, στρατηγέ, ευχαριστώ.